διεκόπη πριν καν ξεκινήσει σήμερα στο τριμελές εφετείο πλημελημάτων Ανατολικής Κρήτης λόγω κολλήματος μιας εκ των συνηγόρων υπεράσπισης της κατηγορουμένης αναισθησιολόγου, η δίκη και πάλι σε δεύτερο βαθμό για το θάνατο της μικρής Μελίνας Παρασκάκη, που έχασε τη ζωή της το Δεκέμβριο του 2015 μετά από χειρουργική επέμβαση ρουτίνας. Περιμένω επιτέλους να έρθει η δικαίωση για τον άδικο θάνατο του παιδιού μου και αυτός που φέρει την ευθύνη να καταδικαστεί. Η δίκη εκ νέου σε δεύτερο βαθμό, που θα εξετάσει όλα τα ζητήματα της υπόθεσης, προέκυψε μετά την αίτηση αναίρεσης που έγινε δεκτή από τον Άριο Πάγο, με τους δικηγόρους υπεράσπισης. Ωστόσο, αν και σημειώνουν ότι αυτή η δίκη καλό είναι να γίνει, για να μην υπάρχει οποιαδήποτε αμφιβολία περί ορθότητας της πρωτοβάθμιας απόφασης, σημειώνουν ωστόσο ότι ο λόγος επανεξέτασης ουσιαστικά δεν είναι νομικός. Για να μην υπάρχει καμία αμφιβολία και στους εμπλεκόμενους αλλά και στον κόσμο περί της ορθότητας της πρωτοβάθμιας απόφασης, καλό θα είναι να γίνει αυτή η δίκη. Καταλαβαίνω ότι το λόγος ο οποίος επανεξετάζεται ουσιαστικά δεν είναι νομικός, γιατί η απόφαση, όπως έχει διαβαστεί από όλους, δεν έχει αφήσει κανένα κενό αναπάντητο, δεν έχει αφήσει κανένα ερώτημα αναπάντητο και κατά την άποψή μου είναι πλήρης. Έχουμε περάσει 8 σχεδόν εφιαλτικά χρόνια με πολλές δυσκολίες και πάντως κάθε φορά μέσα στα δικαστήρια ξυπνούν αυτές οι μνήμες, είπε στην Κρήτη TV ο πατέρας του 4χρονου κοριτσιού, ο οποίος, όπως ξεκαθάρισε, ζητά δικαίωση του παιδιού του, χωρίς να έχει ποτέ σκοπό στη διάρκεια της πορείας αυτής να εγκαταλείψει. Πάρα πολλές οι παρουσίες που έχουμε κάνει στο δικαστήριο τώρα 8 χρόνια και σχεδόν 8 χρόνια που είναι. Και είναι πολύ ψυχοφθόρο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Δεν μπορούμε να αφήσουμε αυτή τη δουλειά στη μέση. Η δίκη θα ξεκινήσει στις 10 Ιουλίου, με τον Γιώργο Στιακάκη να εκτιμά ότι δεν πρόκειται να ολοκληρωθεί μέχρι τα τέλη του μήνα, ίσως και αργότερα, ενώ στη διάρκεια της θα εξεταστούν και νέοι μάρτυρες. Θα είναι μια διαδικασία η οποία θα κρατήσει πιθανότητα όλο τον Ιούλιο και ελπίζω να τελειώσουμε μέσα στον Ιούλιο και στη συνέχεια να βγει, ελπίζω και εύχομαι, μία απόφαση την οποία να σεβαστούν όλοι και να είναι τέτοια η οποία να δώσει απαντήσεις εν τέλει και στο μυαλό και στην καρδιά όλων των ανθρώπων που ασχολήθηκαν με αυτήν.